Γεια σας, είμαι η Πέπα Γουρούνα. Αυτός είναι ο αδερφός μου ο Τζορτζ. Αυτή είναι η μαμά Γουρούνα. Και αυτός ο παπάς Γουρούνας. Είμαι η Πέπα Γουρούνα. Το κουρέλι. Η Πέπα και η προβατίνα παίζουν στο σπίτι της Πέπα. Κέρδισα, κέρδισα. Κέρδισα, ξανακέρδισα. Όχι, έκλεψες, έκλεψες. Όχι, δεν έκλεψα. Έκλεψες, έκλεψες. Όχι, δεν έκλεψα. Δεν είπα ότι έκλαψες, είπα ότι έκλεψες. Όχι, δεν έκλαψα, ούτε έκλαψα. Έλα προβατίνα, ήρθε η μαμά σου να σε πάρει. Όχι, να μην την πάρει, να μην είναι εδώ πέρα. Όχι, θα φύγω για να σκάσεις. Ω παιδιά, είσαστε φίλοι, είστε οι καλύτερες κολλητές του κόσμου. Θα το Δεν ξαναπώ. είμαστε πια. Δεν είμαστε πια. Πάμε, μαμά. Πέπα, Τζορτζ, ελάτε. Έδιωξε σπαγκούρτι. Τι έπαθες, Πέπα? Να, ξέρεις, μαλώσαν με τη... Δεν μαλώσαμε. Απλώς σκοτωθήκαμε. Μη φοβάσαι, πάρε τηλέφωνο να της πεις ότι δεν είναι παλαιοπρόβατο. Ναι, γεια σου κυρία Γουρούνα. Ναι, γεια σου κυρία Προβατίνα, θέλει η Πέπα να μιλήσει. Ναι, έλα. Έλα. Τι κάνεις, καλά είσαι? Ναι, καλά είμαι. Εσύ τι θέλεις στο σπιτικό μου? Θες να ξαμαλώσουμε? Όχι, εσύ θες να μαλώσουμε. Ανακατώστα. Μαμά, μου το κλείσε. Τα μούτρα μου το κλείσε. Όλα τα παιδιά παίζουν στην παιδική χαρά. Πάνω, κάτω, πάνω, κάτω. Η Προβατίνα είναι μόνη της. Το ίδιο και η Πέπα. Γεια σου, Πέπα. Θέλω και μου θέλεις? Ναι, θέλω. Θέλω και μου κολλητές. Θέλεις? Πες μου, θέλεις? Θέλω και μου κολλητές. Πολύ κολλητές, αυτοκόλλητες. Μα, όχι, έχω τη φίλη μου. Τη γατούλα. Τη γατούλα, την πολύ γατούλα. Γεια σου ζεύρα. Θέλω και μου κολλητές. Θέλεις? Μα έχω τη φίλη μου. Τη φίλη μου πώς τη λες το καλό? Τη φίλη μου την κουνέλα. Γεια. Γεια σου Πέπα και Προβατίνο. Θα ξαναγίνετε φίλες? Όχι, δεν γίνομαι ποτέ με τι. Ούτε εγώ γίναμε, ούτε. Κάτι πρέπει να γίνει. Να φτιάχνουν σπαγκούρτι ξανά. Θα γινόμαστε φίλες. Θέλεις να γίνουμε φίλες? Ναι, θέλω Πέπα μου, Πέπα Γουρούνα μου. Κάτι συνέβη. Φίλες ξανά. Συγγνώμη. Όχι Πέπα, γίνετε φίλες. Ναι. Πάμε να παίξουμε γκολφ. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Ακριβώς έτσι είναι. Εγώ ήρθα πρώτη. Κάτε μια. Εγώ ήρθα δεύτερη. Κέρδισα. Κέρδισα πάλι. Όχι, εγώ κέρδισα. Όχι, εγώ κέρδισα. Τι έγινε παιδιά? Ποιος κέρδισε? Εγώ.